φιλοξενία είναι έννοια ταυτόσιμη με την Κρήτη και τους ανθρώπους της. Ο τουρισμός ήταν το ζήτημα που απασχόλησε την εκδήλωση που διοργάνωσε ο Κωνσταντίνος Κεφαλογιάννης, συντονιστής παραγωγικών τομέων της Νέας Δημοκρατίας, με ομιλήτρια την πρώην Υπουργό Τουρισμού Όλγα Κεφαλογιάννη. Είμαστε εδώ για να μιλήσουμε για τον τουρισμό ως μοχλό ανάπτυξης της Κρήτης. Άλλωστε το θέμα της ανάπτυξης, το θέμα της δημιουργίας θέσεων εργασίας, της στήριξης της επιχειρηματικότητας, της δυνατότητας των νέων να δημιουργήσουν στην πατρίδα μας, είναι ο βασικός στόχος της κυβέρνησης του Κυριάκου Μητσοτάκη. Στην κατάμεστη αίθουσα πολλαπλών χρήσεων του Γενικού Λυκείου Χερσονήσου αναδείχθηκε για άλλη μια φορά ο σπουδαίος ρόλος που διαδραματίζει ο τουρισμός στην οικονομία της Κρήτης. Η χρονιά που πέρασε ήταν μια χρονιά ρεκόρ για τον τουρισμό. Ενώ τα μηνύματα για τη χρονιά που έρχεται είναι εξίσου αισιόδοξα. Δεν είμαστε όμως εδώ για να μιλήσουμε για τις δάφνες του παρελθόντος. Είμαστε εδώ για να βάλει ο καθένας το δικό του λιθαράκι για την ανάπτυξη του τουριστικού προϊόντος. Το ζητούμενο τόσο για την Κρήτη όσο και για άλλους αναπτυγμένους προορισμούς της χώρας δεν είναι μόνο η αύξηση των αφίξεων, σημείωσε η Όλγα Κεφαλογιάννη. Η Κρήτη θα είναι λοιπόν σε μερικά χρόνια ένας τόπος με μια πραγματικά διαφορετική δυναμική, διαθέτοντας υποδομές που μπορούν να υποστηρίξουν μια ολοκληρωμένη αλλά και βιώσιμη τουριστική ανάπτυξη. Η επένδυση άλλωστε στον τουρισμό και η πίστη στις τεράστιες αναπτυξιακές δυνατότητες και τα τεράστια ωφέλη για τη χώρα αποτελεί διαχρονική πολιτική της Νέας Δημοκρατίας. Ο καθένας από το μετερίζει του να συμβάλλει στην αναβάθμιση του τουριστικού προϊόντος για να καταστήσουμε την Κρήτη έναν από τους δημοφιλέστερους παγκοσμίως τουριστικούς προορισμούς. Και προσέλκυση επισκεπτών χωρίς την ύπαρξη κατάλληλων υποδομών δεν νοείται. Στην παρέμβασή του, ο Κωνσταντίνος Κεφαλογιάννης, ανάμεσα στα άλλα, αναφέρθηκε και στην έλλειψη προσωπικού στον κλάδο του τουρισμού, σημειώνοντας την ανάγκη αναβάθμισης της τουριστικής εκπαίδευσης. Είναι ένας ευλογημένος τόπος. Ένας τόπος με φυσικές ομορφιές και τεράστια πολιτιστική κληρονομιά. Το μεγάλο της όμως συγκριτικό πλεονέκτημα είναι οι άνθρωποι της. Οι άνθρωποι του τουρισμού. Οι επιχειρηματίες και οι εργαζόμενοι. Αυτή είναι η δύναμη της Κρήτης, αυτή είναι η ψυχή της. Την εκδήλωση συντόνισε η δημοσιογράφος των μέσων του ομίλου της Κρήτη TV, Νικολέτα Σφακιανάκη.